Καλησπέρα σας. Σήμερα θα σας δείξουμε πόσο γρήγορα και εύκολα μοντάρετε ο καναπές κρεβάτι νούμερο 209 από κρεβάτι στρώμα. Παίρνουμε την πλάτη της κατασκευής και τη βιδώνουμε με εξωτερική διακοσμητική βίδα στον μπράτσο του καναπέ. Το ίδιο κάνουμε και στις υπόλοιπες 3 πλευρές του. Τοποθετούμε το ανατομικό τελάρο και από πάνω το στρώμα. Έπειτα βάζουμε το στρώμα στο σειρώμενο μηχανισμό και το τοποθετούμε από κάτω. Ο καναπές μας είναι έτοιμος στα 350 ευρώ συν ΦΠΑ. Δείτε τον καναπέ κρεβάτι από κοντά στο φυσικό μας κατάστημα Αλεξάνδρου Παπαναστασίου 30 στο Εγάλεο, δίπλα στο μετρό. Αλλιώς επισκεφτείτε το site μας www.krevati-stroma.gr.